εταιρεία μας ασχολείται σαν κύριο προϊόν με το ροδάκινο. Το ροδάκινο αποτελεί ένα πλούσιο διατροφικής αξίας προϊόν. Είναι πλούσιο σε βιταμίνη Α, σε βιταμίνη C, σε αντιοξυδοτικά, σε νερό, σε κάλιο. Είναι χαμηλό σε θερμίδες και καταναλώνεται από όλη τη διατροφική αλυσίδα. Στο χημείο μας έχουμε κάποιες συγκεκριμένες μετρήσεις που γίνονται κάθε ώρα. Μετά κάνουμε τους ελέγχους που γίνονται κάθε μία ώρα, που είναι το Brix και το pH. Κάθε 2 ώρες μέσα στη βάρδια κάνουμε και το ασκορδικό. Επίσης, ελέγχουμε τη σκληρότητα που μπορεί να υπάρχει στο κάθε φρούτο, στο κάθε κομμάτι ξεχωριστά και ανάλογα με την παραγγελία που έχουμε, πρέπει να έχουμε και την ανάλογη σκληρότητα. Έπειτα από τον έλεγχο που γίνεται στο χημείο μας, είμαστε σίγουροι ότι τα προϊόντα που παράγουμε είναι ευρωπαϊκά προϊόντα υψηλής ποιότητας και προδιαγραφών. Enjoy, it's from Europe! Μετά την παραλαβή των ροδακίνων, τα οποία έρχονται στην Αλάνα εδώ στο εργοστάσιο, γίνεται ο πρώτος ο ποιοτικός έλεγχος. Εκεί κοιτάμε τα ελαττώματα του ροδακίνου. Προσπαθούμε πάρα πολύ να γίνει σωστός διαχωρισμός των ποικιλιών και των μεγεθών, ώστε να μπορεί η παραγωγική διαδικασία να λειτουργήσει ομαλαγμένα. Στο πρώτο στάδιο είναι ο ποιοτικός έλεγχος και ο διαχωρισμός της πρώτης ύλης. Ανάλογα με το τι έχουμε παραλάβει, γίνεται και ένας προγραμματισμός πάνω στο τι θα δουλέψει στο εργοστάσιο. Εκεί πέρα ελέγχονται κάποια βασικά φυσικοχημικά χαρακτηριστικά, όπως τα βάρη, όπως τα Brix, τα σάχαρα, το pH και τα ελαττώματα. Ο ποιοτικός έλεγχος γίνεται κάθε ώρα. Έχουμε κάποιες διαδικασίες οι οποίες βασίζονται σε ένα σύστημα, το δικό μας σύστημα, το εσωτερικό, που έχει βασιστεί στο ISO το 9001. Είμαστε πιστοποιημένοι εμείς και κατά 9001 και κατά IFS και κατά BRC. Εκείνα είναι πρότυπα, είναι πιο αυστηρά από το 9000, βασίζονται στο 9001, αλλά το έχουν πάει ένα βήμα παραπάνω. Ταυτόχρονα, εμείς φέτος ξεκινήσαμε, έχουμε και 50.001 ISO για το περιβαλλοντικό, γιατί είναι το νέο πλέον κομμάτι το οποίο πάει η τάση της αγοράς. Πλέον κοιτάνε το περιβαλλοντικό αποτύπωμα του προϊόντος. Οπότε εμείς ήδη έχουμε πιστοποιηθεί για 50.001 που είναι το ενεργειακό και ετοιμάζουμε και ένα ISO 14.001 που είναι το ενεργειακό.